Πελοποννήσου, καλησπέρα. Σήμερα η Πελοπόννησος ή η Πελοποννήσος σήμερα. Είτε από τη μία είτε από την άλλη, το ίδιο πράγμα είναι. Καλησπέρα, Πέμπτη σήμερα, 4 του Απρίλη. Όλο και πλησιάζουμε προς το Πάσχα, όλο και πλησιάζουμε προς τις εκλογές. Εντείνεται ο προεκλογικός αγώνας, αλλά εμείς είμαστε όπως πάντα συνεπέστατα εδώ. 10 λεπτά πριν από τις 7, μου φάγανε 5 λεπτά από την εκπομπή, αλλά έχουμε και αρκετά γραμμένα βίντεο σε επανάληψη, οπότε προς το τέλος θα τους ξεκουράσω τους τεχνικούς επάνω, γιατί όταν περνάει από τις 10 η ώρα αρχίζουν και μου γκρινιάζουν. Ποια είναι τα θέματα μας σήμερα? Η επικαιρότητα σίγουρα, η εκλογική και η καθημερινότητα, και για απόψε θα έχουμε τον Τάσο τον Αντωνίου, ο οποίος κατεβαίνει με την λαϊκή συσπήρωση στην Αργολίδα. Γιος του αείμνηστου του Γιώργου του Αντωνίου, θα τον έχουμε γύρω στις 7.30-8 παρά από το στούντιο του Άργους. Θα δούμε μια συνέντευξη που έχει παραχωρήσει ο υποψήφιος δήμαρχος Τρίπολης, ο Κώστας Τζούμης, και επικεφαλής της μειοψηφίας στο Δήμο Τρίπολης, στο Μινά τον Αρτόπουλο και στον Γιώργο τον Ηλιόπουλο, ένα μαγνητοσκοπημένο 45 λεπτό που εξηγεί από το 2014 πώς συνεργάστηκε, τι ακριβώς έγινε στο δεύτερο γύρο με τον Δημήτρη τον Παυλή, και στη συνέχεια ό,τι έχουν μέχρι σήμερα γίνει αντιπολιτευόμενος στο Δημοτικό Συμβούλιο και τι θα κάνει από εδώ και πέρα στις επερχόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές ως υποψήφιος δήμαρχος στο Δήμο Τρίπολης. Επίσης, θα έχουμε τον Δημήτρη τον Γκρίγκο στην συνέντευξη που έδωσε την προηγούμενη Δευτέρα με την Σωτηρία την Παπαδοπούλου, επειδή είχαμε τότε και το περιστατικό με τον Προαστιακό εδώ. 40 λεπτά, ο Δημήτρης ο Γκρίγκος, αντιδήμαρχος στο Δήμο Άργους Μυκηνών και εκ νέου υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τον Δημήτρη τον Καμπόσο. Θα δούμε λοιπόν τι είπε στην Σωτηρία του Παπαδοπούλου του Δευτέρα, και αυτό είναι ένα μαγνητοσκοπημένο βίντεο που θα μεταδοθεί σε επανάληψη. Τώρα, από την καθημερινότητα. Έχουμε τα ευτράπελα στο Περιφερειακό Συμβούλιο που έγιναν χθες και με αυτά θα ξεκινήσουμε. Ο κύριος Τζεφεράκου ζήτησε το λόγο μαζί με τους ανεξάρτητους προερχόμενους από το ψηφοδέλτιο του Οδυσσέα του Βοδούρη, πρώτα η Πελοπόννησος. Ζήτησαν λοιπόν στην προηγούμενη συνεδρία να διαγραφούν τα πρακτικά. Ο πρόεδρος ως συνήθως δεν τα καταφέρνει, μπερδεύει τα λόγια του εκεί και δημιουργεί ένταση και ο ίδιος. Η κυρία Νικολάκου ούτε λίγο ούτε πολύ έχει και αυτή το ρόλο της πάντα στο Περιφερειακό Συμβούλιο για λίγο ακόμα. Άλλα θέματα. Η ΔΕΗ δεν παίρνει χαμπάρι, κόβει τα ρεύματα σε οικογένειες τετραμελείς χωρίς να βλέπει τίποτα. Άλλοι θα μου πείτε, βάζουν και καλώδια του εμπορίου και συνδέουν κατευθείαν τις παροχές και παίζουν τα ραδιοφωνά τους, θα τα δούμε βέβαια. Η περιοδία του Παναγιώτη του Νίκα, υποψήφιου Περιφερειάρχη Πελοποννήσου και Δημάρχου Καλαμάτας, εδώ στα Λουτρά και στους Αγίους Θεοδόρους χθες, και σήμερα ο Γιώργος Οδέδες ανακοίνωσε 12 ονόματα στην Κορινθία, θα τα δούμε ένα-ένα. Επίσης, χθες βρέθηκε στην Λαϊκή, εδώ σε μια μικρή περιοδία, στη Λαϊκή Αγορά, στο Συνοικισμό, όπου έκανε και μια δήλωση. Παράλληλα, ο Σταύρος Θεοδωράκης σήμερα για τις ευρωεκλογές στο Ναύπλιο, ενώ ο διευθυντής του ραδιοφώνου της Τρίπολης, ο Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος, είναι και υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με τον Γιάννη τον Μπουντρούκα, σαν διευθυντής της ραδιοφωνίας του Δημοτικού Ραδιοφώνου Τρίπολης, καταγγέλει ότι άγνωστοι προξένησαν ζημιές και αφαίρεσαν εξοπλισμό από τις εγκαταστάσεις που έχει το ραδιόφωνο του Δήμου Τρίπολης πάνω στην περιοχή των Δολιανών. Κάποια δουλειά δεν έχουν να κάνουν και βγαίνουν παγωνιά και βουτάνε μηχανήματα, χαλκούς, κεραίες, κανένας δεν ξέρει τι γίνεται τα βράδια. Επίσης να πούμε ότι στο Λεωνίδας Παλάς σε λίγη ώρα, περίπου σε 10 λεπτά, θα είναι εκεί στην Σπάρτη, στην Ομό Λακωνίας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, όπου θα δούμε και φωτογραφικό υλικό σε λίγο. Θα έχουμε κάποια στοιχεία, κάποια βίντεο ή κάποιες φωτογραφίες κατά τη διάρκεια αυτής της εκπομπής,
Ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης λοιπόν είναι σε πολύ λίγο στο Λεωνίδας Παλάς στην Σπάρτη, όπου θα παρουσιάσει κάποιους ευρωβουλευτές ακόμα από το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, περιφερειακούς συμβούλους και βέβαια θα έχει δίπλα του τον υποψήφιο περιφερειάρχη που στηρίζει η Νέα Δημοκρατία στην περιφέρεια Πελοποννήσου, τον Παναγιώτη τον Νίκα, τον Δήμαρχο Καλαμάτας. Να ξεκινήσουμε όμως από τα εκλογικά. Όχι, να πάμε πρώτα στην Πάτρα, όπου η ΔΕΗ έκοψε το ρεύμα σε τετραμελή οικογένεια. Ένα βίντεο που μας έρχεται από το συνεργαζόμενο κανάλι της ΕΧΑΙΑΣ, το ΑΧΑΙΑ Channel. Πάμε να το δούμε λοιπόν, γιατί είναι ένα κοινωνικό θέμα. Είναι πάρα πολλοί οι Έλληνες που μέσα στην κρίση δεν μπορούν να τα φέρουν γύρω. Όπως είπα όμως, άλλοι βάζουν και καλώδια από τους μετρητές δίπλα για να δουλεύουν τα μηχανήματά τους και να παίζουν η πομπή τους. Αυτά βέβαια είναι αλλού νου παπά Ευαγγέλιο, τι να κάνουμε, ζούμε στην απόλυτη τρέλα. Πάμε όμως γιατί μια οικογένεια με 4 παιδιά δεν είχε ρεύμα, ενώ λογικά αυτοί μπαίνουν στο κοινωνικό τιμολόγιο που απαγορεύονται να γίνονται διακοπές. Στο γραφείο του Διευθυντή της ΔΕΗ βρέθηκε ο Αντιδήμαρχος Υγείας και Πρόνοιας Δημήτρης Πελεκούδας, όπου παρενέβη για την επανασύνδεση ρεύματος σε σπίτι λαϊκής οικογένειας της Πάτρας. Το σπίτι το οποίο είχε διακοπεί το ρεύμα διαμένουν 4 άτομα, εκ των οποίων οι 2 είναι τετραπληγικοί και ένας ακόμη με σοβαρά προβλήματα υγείας. Η ΔΕΗ προκλητικά κόβει το ρεύμα σε οικογένειες με μέλη αμαία, η οποία είναι τετραπληγική. Έχουμε περίπτωση που παρεμβήκαμε στη ΔΕΗ, στο Διευθυντή και μπήκε το ρεύμα άμεσα, οι οποίοι είναι 2 άνθρωποι στο κρεβάτι και ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, υπερήλικας, με πολλά προβλήματα υγείας. Οι οποίοι είχαν τις τροφές τους στο ψυγείο μέσα και τα φάρμακά τους και κινδυνέψανε και αυτά. Αυτό είναι μια πρόκληση όμως. Οι διακοπές ρεύματος από τη ΔΕΗ και των άλλων ιδιωτικών εταιριών παροχής ενέργειας συνεχίζονται, με τους πολίτες να αδυνατούν να πληρώσουν τα χρωστούμενα, αλλά ταυτόχρονα να αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας, να κινδυνεύουν και τελικά να μην έχουν ρεύμα για τα φάρμακά τους. Ο κόσμος έχει οικονομικά καταστραφεί και δεν μπορούν να ανταποκριθούν να μπορέσουν να πληρώσουν το ρεύμα τους. Και με αυτόν τον τρόπο η ΔΕΗ δεν το παίρνει υπόψη. Ούτε η ΔΕΗ, βέβαια, που κόβει το ρεύμα, αλλά ούτε και η κυβέρνηση σκύβει στο πρόβλημα. Δηλαδή η ανάπτυξή τους που λένε οι κυβερνώντες φτάνει μέχρι σε ένα σημείο. Οι ανάγκες του λαού δηλαδή να μην έχει ρεύμα δεν φτάνει, δεν τους απασχολεί αυτό. Καθημερινά τα τηλέφωνα και οι καταγγελίες των πολιτών στη Δημοτική Αρχή της Πάτρας δίνουν και παίρνουν. Στην Αντιδημαρχία Πρόνοιας και σήμερα συνεχίζονται να φτάνουν οι καταγγελίες για διακοπές ρεύματος σε σπίτια. Είναι πολλές οικογένειες οι οποίες ζητάνε να κάνουν διακανονισμό, αλλά με το υπέρυγο ποσό που ζητάει η προκαταβολή η ΔΕΗ αδυνατούν να πληρώσουν. Έχουμε συγκεκριμένες οικογένειες, μπορεί να είναι και 50. Είναι πάρα πολλές, είναι εκατοντάδες. Αλλά αυτή τη στιγμή έχω 50 οικογένειες που πήραν χτες τηλέφωνο και θέλουν να πληρώσουν, αλλά δεν μπορούν. Τους ζητάνε υπέρογκο ποσό, το οποίο αδυνατούν να το πληρώσουν. Και έχουμε και άλλες οικογένειες που είναι γύρω στις 50, που είναι εκτός ΦΕΚ, που υπάρχει αυτό το ειδικό βοήθημα που δίνει, το οποίο και αυτή είναι τώρα, αυτή τη στιγμή, είναι στο σκοτάδι. Έχουμε με μικρά παιδιά, μονογονεϊκές οικογένειες, αμαία, μακροχρόνιους άνεργους, οι οποίοι είναι καταστραμμένοι οικονομικά. Εμείς δεν θα το επιτρέψουμε, απαιτούμε και θα καλέσουμε και τον κόσμο να ξεσηκωθεί, να απαιτήσει τις ανάγκες του. Και μπροστά και στις εκλογές, να το πούμε και αυτό, να ξεμπερδεύουμε αυτές τις πολιτικές, που είναι πολιτικές άδικες. Αυτά λοιπόν από τον αντιδήμαρχο, τον αρμόδιο του Δήμου Πατρέων. Είχε αμαία αυτή η οικογένεια, η τετραμελής, γι' αυτό λοιπόν δεν έπρεπε να γίνει διακοπή, αλλά κοντά στα χλωρά καίγονται και τα ξερά. Όπως είπα λοιπόν, άλλοι όμως παίρνουν τα καλώδια από την αγορά, άσπρα-άσπρα, και τα συνδέουν όπου βρουν ρολόι δίπλα και έτσι παίζουν τα μηχανήματά τους και μέχρι μερικές μέρες μετά να ξαναγίνει παρόμοιο περιστατικό. Υπάρχουν και αυτοί οι τρόποι για μερικούς. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα που είναι κάτι αντίστοιχο αλλά σε διαφορετικό πλαίσιο. Άγνωστοι βανδάλισαν τις εγκαταστάσεις του Δημοτικού Ραδιοφώνου της Τρίπολης χθες το βράδυ, με αποτέλεσμα να υπάρχουν σοβαρές ζημιές και να υπάρχει δυσλειτουργία
στο τμήμα της εκπομπής του ραδιοφώνου. Ο διευθυντής του ραδιοφώνου, του Δημοτικού Ραδιοφώνου Τρίπολης, ο Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος, είναι και υποψήφιος, όπως είπαμε, τον Γιάννη τον Μπουντρούκα, μπήκε σε μια διαδικασία να καταγγείλει όλη αυτή τη μεθόδευση που έγινε από άγνωστους και βέβαια το λόγο έχει η αστυνομία, η σήμανση και γενικά γίνεται μια έρευνα να δούνε ποιοι και τι ήταν αυτοί, ποιοι ήταν αυτοί που προέβησαν σε αυτές τις πράξεις. Πάμε να το δούμε, 4 λεπτά είναι. Χθες, κατά τη διάρκεια της επίσκεψης ενός τεχνικού κλιμακίου της Δημοτικής Ραδιοφωνίας στο κέντρο εκπομπής των Δολιανών, εντοπίστηκε μια προσπάθεια διάρρηξης του σπιτιού που έχουμε εκεί και το οποίο φιλοξενεί τα μηχανήματα της Δημοτικής Ραδιοφωνίας. Εδώ θα ήθελα να εξηγήσω για να καταλάβει και ο κόσμος ότι ένα κέντρο εκπομπής είναι η καρδιά ενός δημοτικού ραδιοφώνου, ενός ραδιοφώνου, ενός μέσου μαζικής ενημέρωσης. Έτσι λοιπόν, κάποιοι θεώρησαν σκόπιμο να πάνε στο βουνό, να κάνουν ζημιές, να καταστρέψουν κάποια μηχανήματα που βρέθηκαν στον εξωτερικό χώρο και να προσπαθήσουν να διαρρήξουν και δεν ξέρω με ποιο σκοπό να κάνουν ζημιά και στα μηχανήματα που υπάρχουν στο εσωτερικό του κτίσματος. Θα ήθελα να ενημερώσω όλους τους φίλους, όχι μόνο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας, αλλά και όλους τους πολίτες, γιατί το ραδιόφωνο είναι δημοτικό και η περιουσία είναι δημοτική, αυτή που κάποιοι προσπάθησαν να καταστρέψουν χθες, ότι η διοίκηση έκανε από την πρώτη στιγμή ό,τι έπρεπε να κάνει, ενημερώθηκε η αστυνομία. Το τμήμα ασφαλείας Τρίπολης μας παρέπεμψε στο τμήμα ασφαλείας, μάλλον στο αστυνομικό τμήμα του Άστρους. Εκεί είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία, εκεί κατατέθηκε και η αναφορά η σχετική, αφού πρώτα ενημερώθηκε και η σήμανση η οποία θα επισκεφθεί το χώρο για τα αποτυπώματα. Εμείς δηλαδή από πλευράς διοίκησης κάναμε ό,τι έπρεπε από την πλευρά της νομίμου οδού για να καλύψουμε το τυπικό κομμάτι της διαδικασίας. Από εκεί και πέρα, μια εύλογη ερώτηση είναι γιατί και με ποιο κίνητρο κάποιοι ανέβηκαν στο βουνό για να κάνουν αυτές τις ζημιές στις εγκαταστάσεις του Δημοτικού Ραδιοφώνου. Εδώ υπάρχουν διάφορα σενάρια, εγώ δεν θα ήθελα να γίνω ούτε αστυνομικός, αλλά ούτε θα ήθελα να βιαστώ να κάνω κάποιες προβλέψεις. Απλά, πιάνοντας τα 2-3 υποθετικά σενάρια τα οποία έρχονται στο μυαλό μας, θα ήθελα να πω ότι αν είναι μια προσπάθεια διάρρηξης, θα ακολουθηθούν όλες οι νόμιμες διαδικασίες. Αν πάλι είναι ένα μήνυμα εκφοβισμού προς τη διοίκηση ή τους δημοσιογράφους του Δημοτικού Ραδιοφώνου, αυτό θα ήθελα να ξεκαθαρίσω και να το πω απερίφραστα, ότι αυτό το μήνυμα δεν θα περάσει, δεν το δεχόμαστε σε καμία περίπτωση. Και τρίτον, θα ήθελα να πω, αν κάποιοι ενοχλούνται από τη λειτουργία του Δημοτικού Ραδιοφώνου ή ενοχλούνται από τα ρεπορτάζ ή ενοχλούνται από την άνοδο που έχει το Δημοτικό Ραδιόφωνο τα τελευταία χρόνια, τότε θα πρέπει να συνηθίσουν να ζουν με αυτή την κατάσταση. Δεν θα κάνουμε τίποτα περισσότερο, αλλά ούτε και λιγότερο, έτσι, για να σταματήσουμε αυτή την πορεία. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να προστατεύσουμε αρχικά τη δημοτική περιουσία, να αναβαθμίσουμε περισσότερο το Δημοτικό Ραδιόφωνο και στο τέλος να κρατήσουμε ανοιχτό ένα ραδιόφωνο το οποίο φέτος συμπληρώνει 30 ολόκληρα χρόνια συνεχούς λειτουργίας. Άρα λοιπόν αυτό θα ήθελα να πω εγώ αρχικά, περιμένοντας να ολοκληρωθεί η διαδικασία της αστυνομίας, να μας ενημερώσει πώς έχει το θέμα, ποια είναι τα ευρήματα και από εκεί και πέρα νομίζω ότι η μήνυση κατά γνώστων που υποβλήθηκε ήδη θα πάρει το δρόμο της με σκοπό να δούμε ποιοι ακριβώς ήταν αυτοί που προσπάθησαν να κάνουν ζημιά στο Δημοτικό Ραδιόφωνο 55 μέρες πριν από τις εκλογές. Έχετε σκεφτεί για κάποια κάμερα, κάποιο σύστημα ασφαλείας που θα μπορέσει να προφυλάξει το χώρο? Πράγματι είναι έτσι όπως το λέτε. Σίγουρα, αν και εφόσον κάποιοι επιχειρήσουν να ξανακάνουν ζημιά στο κέντρο εκπομπής των Δολιανών, στην καρδιά του Δημοτικού Ραδιοφώνου, τότε να ξέρετε ότι θα έχουμε και οπτικό υλικό, γιατί η άμεση σκέψη μας είναι να τοποθετηθούν κάμερες εκεί για να βλέπουμε και τις κινήσεις που γίνονται σε ένα απομακρυσμένο χώρο, στην κορυφή ενός βουνού, και νομίζω ότι και με αυτόν τον τρόπο θα διασφαλίσουμε καλύτερα την δημοτική περιουσία και την καρδιά του Δημοτικού Ραδιοφώνου. Αυτά λοιπόν από τον Τριαντάφυλλο τον Σωτηρόπουλο, παλιό μας συνεργάτη και νυν συνεργάτης θα ήταν και πάλι, έμεσα είναι όμως, ο Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος, αν και είναι υποψήφιος. Και πάμε να αρχίσουμε τα εκλογικά. Ξεκινάμε από τα πολιτικά Πελοποννήση. Ο Σταύρος Θοδωράκης σήμερα ήταν στο Ναύπλιο. Ευρωεκλογές και όλα τα κόμματα είναι σε ετοιμότητα.
Οι τελευταίες δημοσκοπήσεις δείχνουν, όπως το έχουμε πει επανειλημμένα εδώ από την εκπομπή μας, ότι η διαφορά τελικά των δύο κομμάτων στις ευρωεκλογές είναι μεγαλύτερες από τις πολιτικές εκλογές. Όπως έχουμε πει, αυτή τη στιγμή ολοκληρώνεται η μεγάλη μέτρηση του Σούπερ για την περιφέρεια Πελοποννήσου με την εταιρεία Mark. Νομίζω ότι έχουμε πλησιάσει στο τέλος. Είμαστε στα 600 από τα 800 ή 1000 άτομα που κάνουμε δείγμα. Θα δούμε λοιπόν και την πρόθεση των Πελοποννησίων στις ευρωεκλογές. Αυτά σίγουρα θα βγουν, όπως επίσης, να το πούμε γιατί θα το παρουσιάσουμε, μετράμε και την τηλεθέαση των περιφερειακών σταθμών στην περιφέρεια Πελοποννήσου και ακόμα κάνουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μας βλέπουν και άνθρωποι στο διαδίκτυο, στο Super TV Πελοπόννησου στο Facebook, αλλά και στις ιστοσελίδες στο Super TV Κόρινθος και στο Πελοπόννησος News. Όπως καταλαβαίνετε, έχουμε βάλει και μία πολύ σημαντική ερώτηση, η οποία θα βγει ανανομό, που είναι από πού η Πελοποννήση, η περιφέρεια Πελοποννήσου, όσοι ανήκουν σε αυτήν, στους 5 νομούς, ενημερώνεται από το διαδίκτυο, από την ραδιοφωνία, από την εφημερίδα ή από την τηλεόραση. Διότι είδαμε προσφάτως αυτή την περιβόητη, την κυρία Κούρτογλου, να κάνει κατεντολήν για κάποιον συνάδελφο εδώ, νέο συνάδελφο της τηλεόρασης στην Πελοπόννησο και να καμαρώνουν μερικοί, ας πούμε, γιατί με 500 άτομα μετρήσανε την Πελοπόννησο και δεν το βγάλανε, δεν τολμήσανε να το βγάλουν ανανομό. Γιατί ξέρετε πολύ καλά, μετά από αυτόν τον τραγέλαφο, την τραγικότητα που έγινε το 2014, που όπως ήμουν από τους λίγους που το είχα προβλέψει τότε, οι τηλεοπτικοί σταθμοί τελικά κατάληξαν όπως είχαν ξεκινήσει να είναι όσοι είχαμε καταφέρει να είμαστε σε μια ζώνη περιφερειακότητος, προσπαθούμε και κρατηθήκαμε εκεί. Πάρα πολλοί όμως έχουν μια τοπικότητα, ας εκπέμπουν περιφερειακά. Λοιπόν, αυτό θα το δείτε βέβαια και στις μετρήσεις, γιατί εμείς έχουμε βάλει 800 ή 1000 άτομα στην περιφέρεια Πελοποννήσου, όχι στη Δυτική Ελλάδα, για να πάρουν το μήνυμα μερικοί που έχουν βγάλει και μάλιστα και διαδικτυακά αλλά και τηλεοπτικά ότι τάχατες είναι πρώτοι σε όλη την Πελοπόννησο κτλ. Πρώτοι μπορεί να είναι στη Ζάκυνθο κάποιοι. Δεν το αντιλέγουμε αυτό και τους ευχόμαστε και εις ανώτερα. Λοιπόν, αλλά πρώτοι σε όλους τους νομούς της Πελοποννήσου και στην περιφέρεια Πελοποννήσου, δυστυχώς όχι απλά δεν είναι, θα το δείτε. Και θα το δείτε όχι με την κυρία Κούρτογλου, η οποία δεν έχει το καλύτερο στο χώρο. Και σταματάω εκεί. Πάμε λοιπόν να δούμε Σταύρος Θεοδωράκης στο Ναύπλιο. Από το Ναύπλιο ξεκίνησε την πολιτική περιοδία του για τις ευρωεκλογές. Η απόφασή μας, όπως ξέρετε, είναι να διασκήσουμε όλη τη χώρα εν ώψη των ευρωεκλογών. Και ήθελα να ξεκινήσω αυτό το ταξίδι από το Ναύπλιο και δει από αυτή την πλατεία, από την πρώτη κοινοβουλευτική πρωτεύουσα της χώρας μας. Βέβαια, για να φτάσω στο Ναύπλιο, πέρασα και είδα αγρότες, πέρασα και είδα γιατρούς, μου είπαν για τα προβλήματα του νοσοκομείου. Είναι λυπηρό, προσέξτε, ότι το Ναύπλιο, που είναι η τρίτη πόλη σε τουρισμό μετά την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, με χιλιάδες τουρίστες, έχει ένα νοσοκομείο που δεν μπορεί να συντηρηθεί καλά-καλά. Ενώ θα μπορούσε, όπως έχει προτείνει το ποτάμι, παίρνοντας και κάποια λεφτά από τους τουρίστες που έρχονται εδώ, παθαίνουν ένα ατύχημα, μπαίνουν στο νοσοκομείο και θέλουν, μας λένε οι γιατροί, να δώσουν λεφτά γιατί έχουν κάρτες υγείας που τους επιτρέπουν να πληρώσουν και εμείς τους λέμε φυγέτε. Και από την άλλη κλείνουμε, όπως ξέρετε, τα επίγοντα. Υπάρχουν λοιπόν έξυπνες και εύκολες λύσεις. Αρκεί κάποιος να θέλει να δει τα πράγματα από την πραγματική τους πλευρά και όχι από την κομματική πλευρά. Ταυτόχρονα πέρασα και από τους συνεταιριστές, από την ΡΕΑ, όπου υπάρχει ένα δίδαγμα. Αυτή η εταιρεία, αυτός ο συνεταιρισμός σχεδόν είχε καταστραφεί, αλλά μπόρεσε μέσα από τη δουλειά που υπήρξε και από τους αγροσυνεταιριστές να ξαναναστηθεί με κύριο εφόδιο τις εξαγωγές, τις αποστολές προϊόντων στο εξωτερικό και σήμερα να έχει μια θετική πορεία. Το ποτάμι τι θα κάνει, ναι, στις ευρωεκλογές αλλά και στις θετικές. Πλέον, η μάχη. Η μάχη
για τις ευρωεκλογές είναι η μάχη για να ψηφίσει ο κόσμος. Όχι για να ψηφίσει ποτάμι μόνο, αλλά για να ψηφίσει ο κόσμος. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα ελάχιστο ενδιαφέρον του κόσμου για τις ευρωεκλογές. Και ένας από τους λόγους που περιοδεύουμε σε όλη τη χώρα είναι ότι προσπαθούμε να πούμε στους πολίτες ότι πρέπει να ψηφίσουν, γιατί αυτή η μάχη τους αφορά. Οι αποφάσεις που θα πάρθουν στην Ευρώπη την επόμενη πενταετία είναι σημαντικές. Και είναι αποφάσεις που θα πρέπει να παίρθουν από γνωστικούς ανθρώπους, όπως αυτούς που και το ποτάμι εμπεριέχει στα ψηφοδέλτια του. Στις εθνικές εκλογές τι θα κάνετε? Οι εθνικές εκλογές, όποτε και αν γίνουν, θα έχουν ένα πολύ μεγάλο δίλημα. Εάν θα γυρίσουμε στους υπουργούς του παρελθόντος ή αν θα ενισχύσουμε νέες δυνάμεις που μπορούν να προσφέρουν με νέες ιδέες στο Κοινοβούλιο. Δεν φαίνεται να έχει καμία τύχη ο κ. Θεοδωράκης με το ποτάμι του. Δημοσκοπικά τουλάχιστον θα δείτε μια μέτρηση που θα έχει το πρώτο θέμα του Σαββατοκύριακου σε 2 μέρες. Ήδη από αύριο, νομίζω το απόγευμα, θα υπάρχει στα περίπτερα, αν δεν κάνω λάθος, ή το Σάββατο το απόγευμα. 2 είναι οι παρατάξεις, οι πολιτικές, οι οποίες μπορεί να μπουν στην Ευρωβουλή. Αν και το παράξενο που θα δείτε είναι ότι στις βουλευτικές εκλογές και η ελληνική λύση του Βελόπουλου, που πατάει καλύτερα, και η κεντρώη του Βασίλη του Λεβέντη είναι στο όριο. Πιο σταθερά πατάει στο 3,1 η ελληνική λύση για τις πολιτικές εκλογές. Στις αυτοδιοικητικές εκλογές περισσότερο είναι λιγότερο το ποσοστό στις ευρωεκλογές από ό,τι στις πολιτικές εκλογές. Και ένα σημείο έκπληξη που θα δείτε είναι η κίνηση του κυρίου Βαρουφάκη. Ο κύριος Βαρουφάκης, μη σας φανεί παράξενο, αλλά σε ευρωεκλογές έχει περάσει Ανταρσία, ΛΑΕ και τέτοια και έχει πλησιάσει το 1,8%. Είναι ένα ποσοστό το οποίο θα συζητηθεί το Σαββατοκύριακο, θα το δείτε στις μετρήσεις που αρχίζουν να βγαίνουν για τις ευρωεκλογές. Ενώ υπάρχει αρκετά μεγάλη διαφορά, αλλά επειδή πρέπει να πάρετε την εφημερίδα, σίγουρα μην βιάζομαι κι εγώ να λέω κάποια πράγματα που έχω ακούσει, γιατί είναι και ορισμένα πράγματα απογορευτικά. Θα τα δείτε όμως, είναι μεγάλες οι διαφορές. Και όταν θα παρουσιάσουμε, νομίζω, την μεθερχόμενη Παρασκευή, όχι αύριο, την άλλη Παρασκευή ή τη μεθερχόμενη Τρίτη, θα παρουσιάσουμε την μέτρηση της Κορίνθου, πάλι με την Μάρκ. Το λέω από τώρα, καταλαβαίνετε γιατί, για να προετοιμαστεί πάλι να μας βρίζει ο κύριος Σταυρέλης με τον Μπαρμπαγιώρη τον Μουρούτσο, αν και έχω ενότητα Μουρούτσου, μετά ξέχασα να σου το πω. Λοιπόν, μετά από τη σύνδεσή μας από την Αργολίδα, θα έχουμε ένα μισάωρο Σταυρέλη Μουρούτσου, ας πούμε, για να θυμίζω στους Κορίνθιους ότι αυτοί οι άνθρωποι πριν από μερικά χρόνια, όταν ήταν στο πλευρό του Αλέκου του Πνευματικού, πριν από 2 χρόνια βασικά, όχι και πολύ μακριά. Λοιπόν, έλεγαν πολύ διαφορετικά πράγματα από αυτά που διαλαλούν σήμερα και εμείς πρέπει και είμαστε εδώ για να σας το θυμίζουμε αυτό, γιατί όπως το έχω πει επανειλημμένως, οι Κορίνθιοι πολίτες αλλά και οι Πελοποννήσιοι πολίτες είναι έξυπνοι, αλλά καλό είναι να τους το θυμίζουμε και λίγο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ο Παναγιώτης Ονίκας, ο υποψήφιος στηριζόμενος από τη Νέα Δημοκρατία, ήταν χθες εδώ στο νομό μας. Πήγε στα Λουτρά της Ωραίας Ελένης και στους Αγίους Θεοδόρους. Θα δούμε ένα εξάλεπτο από την περιοδία του. Αλλά θα επισημάνουμε και κάτι, επειδή όπως είπα και προηγουμένως, ολοκληρώνεται αύριο η μεγάλη δημοσκόπηση που έκανε το Σούπερ στην περιφέρεια Πελοποννήσου με την ΜΑΡΚ, την εταιρεία που συνεργαζόμαστε, με τον Θωμά τον Γεράκη. Και αύριο το βράδυ είναι σίγουρο ότι τουλάχιστον εμείς θα ξέρουμε, κάποια στοιχεία θα βγουν, να τα δείτε κι εσείς. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα ποια θα βγάλουμε και ποιες κάρτες θα βγάλουμε, αλλά σίγουρα από αυτή τη μέτρηση το πολιτικό κομμάτι και το κομμάτι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, για τους λόγους που ανέφερα προηγουμένως, θα βγει. Από εκεί και πέρα, όμως, αυτό που φαίνεται, και το λέω για πρώτη φορά, φαίνεται ότι τελικά η Κορινθία θα είναι ο νομός κλειδί. Θα είναι ο νομός κλειδί που θα κρίνει τις εκλογές στον πρώτο γύρο και στο δεύτερο γύρο, στην περιφέρεια Πελοποννήσου.
είναι αρκετά ξεκάθαρα στους άλλους νόμους, εδώ είναι λίγο διαφορετικά. Έτσι λοιπόν θα δείτε το επόμενο διάστημα ότι πουθενά δεν θα βλέπετε τον Νίκα, τον Τατούλη και το ΔΕΔΕ, θα τους βλέπετε όμως κάθε μέρα σχεδόν στην Κόρινθο. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα εξάλεπτο βίντεο από τη θεσινή περιοδία του υποψηφίου Περιφερειάρχη Πελοποννήσου του Παναγιώτη του Νίκα και νυν Δημάρχου Καλαμάτας. Ο αυτοδιοικητικός δεν είναι ένα πολιτικό όρο. Ο αυτοδιοικητικός έχει άποψη, έχει ιδεολογία και με την άποψη και με τις ιδέες του πηγαίνει να κυβερνήσει μια περιοχή. Αλίμονο. Έχουμε απόψεις για την οικονομία, για την παιδεία, για τα εθνικά θέματα. Αυτές τις απόψεις πρέπει να τις λέμε καθαρά. Τα κόμματα δεν είναι εχθροί μας. Τα κόμματα είναι τα στηρίγματα της δημοκρατίας. Αν έχουν προβλήματα, εμείς φταίμε. Αλλά εκτός από την κοινοβουλευτική δημοκρατία με τα κόμματα, άλλη δημοκρατία δεν υπάρχει. Επομένως, αν θέλουμε να βελτιώσουμε τη δημοκρατία, πρέπει να δούμε τους ανθρώπους οι οποίοι συναποτελούν τις δομές της. Ρωτήσατε προηγουμένως τι ξέρω για τα προβλήματα της περιοχής. Ακούστε. Γυρίζω όλη την Πελοπόννησο, από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Πολλά απογεύματα ομιλώ και τρεις φορές. Διότι εγώ βασικό προέχω το λόγο και την επαφή με τον κόσμο. Σε ταβέρνες, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη, σε καφενεία, σε ζαχαροπλαστεία, όπου είναι δυνατόν να συγκεντρωθούν άνθρωποι από τη μία άκρη της Πελοποννήσου μέχρι την άλλη. Συναντώ παντού τα ίδια προβλήματα. Σας βεβαιώνω γι' αυτό. Η Πελοπόννησο, η Πελοπόννησος είναι η χειρότερη περιφέρεια της Ελλάδος όσον αφορά στο οδικό δίκτυο. Η χειρότερη περιφέρεια. Έχουμε το δυσκολότερο οδικό δίκτυο, ιδιαίτερα το παλιό επαρχιακό δίκτυο, αλλά και η εθνική δρόμη. Αν θέλουμε να υπάρξει ανάπτυξη, το πρώτο το οποίο πρέπει να κάνουμε, το πρώτο το οποίο πρέπει να γίνει, είναι η αναβάθμιση του οδικού δικτύου. Χρειαζόμαστε αμέσως 200 εκατομμύρια ευρώ για παρέμβαση, ώστε να μην έχουμε τα ατυχήματα, τους τραυματισμούς, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Είναι δυνατόν να μιλάμε για τουριστική ανάπτυξη χωρίς ο βασικός βραχίωνας που είναι ο εθνικός δρόμος ή ο επαρχιακός δρόμος ή ο δημοτικός δρόμος να βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση. Από εκεί και πέρα τα ίδια προβλήματα ακούω παντού. Αντιπλημμυρικά έργα, ζητήματα τα οποία έχουν σχέση με τη γεωργία, δακοκτονία, αντιμετώπιση των κουνουπιών. Παντού μιλάνε για τον τουρισμό. Στην Πελοπόννησο με το 60% των αρχαιολογικών χώρων έχουμε μόνο το 2,64% του εισοδήματος από τον τουρισμό και αυτό είναι δραματικό. Το 60% των αρχαιολογικών χώρων και μόνο το 2,64% του εισοδήματος. Πέρα από τα άλλα προβλήματα, τη φτώχεια, τη φυγή των νέων και θα μου πείτε βρε αδερφέ φταίει ο απερχόμενος περιφερειάρχης για όλα αυτά. Κοιτάξτε, δεν φταίει. Φταίνε οι πολιτικές πολλών ετών, με ιδιαίτερη ένταση τα τελευταία χρόνια. Αλλά ευθύνεται και ο Περιφερειάρχης. Όταν έχεις μόνο 500.000 τουρίστες από τα 32 εκατομμύρια, όταν έχεις μόνο το 2,64% του εισοδήματος, όταν έχεις αυτό το άθλιο οδικό δίκτυο, βρε αδερφέ, πέρασαν δύο κοινοτικά πλαίσια στήριξης στα 9 χρόνια που ασκεί διοίκηση. Δύο κοινοτικά πλαίσια στήριξης. Και εκατοντάδες εκατομμύρια εδώ. Γυρίζω όλη την Πελοπόννησο και ζητώ να μου πούνε ένα έργο, ένα έργο το οποίο έχει αλλάξει τη μοίρα ενός τόπου. Ένα σημαντικό έργο. Και δεν υπάρχει, υπόδειξη για κάτι σημαντικό. Πριν από αρκετό καιρό είχα μία συνάντηση με τους επιχειρηματίες του Ιστιμού. Που έθεσαν με ιδιαίτερη έμφαση το θέμα της κατάντιας της γενικότερης περιοχής του Ιστιμού. Πόσα χρήματα θέλει βρε αδερφέ για να γίνει μία δουλειά εκεί, ένα έργο, μία ανάπλαση να αποκτήσει την έγκυη που είχε ο Ιστιμός παλιά. Είναι εικόνα αυτή με αυτόν τον φωτισμό, χωρίς διαγράμμιση, χωρίς οριζόντια και κάνει τη σήμανση. Χρειάζεσαι το GPS για να πεις και να βγεις από τον Ιστιμό. Το αίτημά τους λοιπόν είναι ότι πριν ακόμα από τις εκλογές πρέπει να προχωρήσει η διαδικασία αναβάθμισης του Ιστιμού.
Λέγω τις δυσκολίες του αγώνα που κάνω, διότι εγώ πηγαίνω και δεν τάζω σε κανέναν τίποτα. Λέω 5 συγκεκριμένα πράγματα, διότι πρέπει να έχουμε πρώτα απ' όλα αξιοπιστία. Θεωρώ αντίπαλό μου τον Πέτρο τον Ταντούλη, με τον οποίο δεν έχω καμία ιδεολογική σχέση, απολύτως καμία. Και καμία σχέση σε πρακτικό επίπεδο. Και να ξέρετε ότι όσοι μας ψηφίσετε, σας παρακαλώ να έχετε αυτή την πίστη. Και εξηγούμε γιατί. Ο Πέτρος ο Τατούλης είναι η επιτομή του πολιτικού, η οποία οδήγησε την Ελλάδα σε αυτή την κρίση. Το σκόρπισμα των χρημάτων που μας δίνετε εσείς. Πεντοχίλιαρα, διχίλιαρα, δεκαχίλιαρα, οπουδήποτε, αρκεί να κάνουμε φωλιές ψηφοφόρων. Αυτό έκανε και ως Υφυπουργός Πολιτισμού. Διέλυσε τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Πολιτισμού για να επιβιώσει και να εξελιχθεί πολιτικά. Αυτό κάνει και τώρα. Παίρνουν στο τηλέφωνο συλλόγους και τους παρακαλούνε. Τους παρακαλούνε. Εσύ δεν θα έρθεις να πάρεις χρήματα. Μιλάμε ακραία κατάσταση εκμαυλισμού. Λες και σε αυτόν τον τόπο δεν υπάρχει περηφάνεια. Και ο άλλος για 2 ή για 5 ευρώ θα πάει και θα πουλήσει την ψήφο του. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή και λυπάμαι. Και σας το λέγει ένας δήμαρχος, ο οποίος θα παραδώσει στον επόμενο δήμαρχο οποιονδήποτε ιδεολογικών χαρακτηριστικών. 15 εκατομμύρια ευρώ ζεστά χρήματα και έτοιμα 10 ή 12 έργα για να τα ξεκινήσει. Διότι σε αυτόν τον τόπο πρέπει να συνεργαζόμαστε πάνω απ' όλα, αν θέλουμε να πάμε μπροστά. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον φίλο μου τον Παναγιώτη τον Νίκα. Όποιοι μπήκανε χθες να δούνε, να μην φωνάξω, μου φέρνει την Οικονομική Επιτροπή, χθες στην Οικονομική Επιτροπή αλλά και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ακούγαμε. Εκείνος ο Σιδέρης από την Αργολίδα δεν είχε αφήσει αποδυτήρια και, πώς το λέμε, τον γηπέδο, να μην τα πω με τη λέξη, άστο, που να μην είδαμε σε 7-8 γήπεδα, θα μου πεις. Μα εντάξει, δεν είσαι υπέρ της απόψεως να γίνουν, φυσικά και είμαι. Αλλά γιατί τα θυμώνται τώρα, ρε παιδιά. Γιατί τώρα τα θυμώνται. Βέβαια υπάρχει ένα άλλο δυστύχημα εκεί, ότι αφαιρέσανε τις αρμοδιότητες μαζί εδώ και με τον Καλλιέρη στο Χιβηδόπουλο. Θυμάστε τους πολιτισμικούς ή τους πολιτιστικούς δρόμους της Αργολίδος. Αν τις θυμάστε, θυμάστε εκείνο την εξέδρα στη Νέα Κύο, που οι άνθρωποι θέλανε να ακούσουν μπαγλαμά και μπουζούκι και πήρε το μικρόφωνο η Ντίνα και κάτι πήγε να τους πει και πέσανε κάτι γαλλικά από κάτω. Λοιπόν, τι είπε λοιπόν ο Παναγιώτης ο Νίκας ότι, για τον Πέτρο τον Τατούλη, ότι είναι, επιλέξει το έχω γράψει, η επιτομή του πολιτικού, ένα, και δεύτερον, παίρνουν όλους τους συλλόγους και τους λένε «Μα εσείς δεν θα περάσετε να πάρετε». Φυσικά οι σύλλογοι θέλουν χρήματα, αλλά παιδιά σίγουρα όχι τώρα, γιατί τώρα και η Κουτσή Μαρία να πάρει, όσο υπάρχουν τα ταμεία θα δώσουν. Αυτά κατήγγειλε λοιπόν στην ομιλία, αφού νωρίτερα στα Καπή, στους Αγίους Θεοδόρους, που ήταν η πρώτη του ομιλία του Παναγιώτη του Νίκα, υποψήφιου Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, είδαμε να μιλάει για το οδικό δίκτυο, είδαμε να μιλάει για την είσοδο του Ισθμού, είδαμε να μιλάει για τον τουρισμό και την αναβάθμισή του, γιατί δεν είναι το Κώστα Ναβαρίνο που πέφτουν κάτι 200 τουρισμός. Τουρισμός είναι και η Μπάνη, τουρισμός είναι και η Ορεινή Κορινθία, τουρισμός είναι και η Άγιοι Θεόδωροι, τουρισμός είναι και η λίμνη της Βουλιαγμένης εδώ στο Ηρώον. Όλα αυτά είναι τουρισμός που δυστυχώς δεν πηγαίνει και τόσο καλά. Αν κοιτάξετε στο ξενοδοχείο, τα ξενοδοχεία στο Λουτράκι, τα μισά είναι κλειστά και κατασκευμένα από τις τράπεζες. Αυτά λοιπόν, και πάμε στον έτερο υποψήφιο, τον Γιώργο το Δέδε, ο οποίος ξεκίνησε πάρα πολύ εντατικά την παρουσία του σαν υποψήφιος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο Γενικός Γραμματέας Υποδομών, ένας τεχνοκράτης στηριζόμενος από την Κέντρο Αριστερά. Μερικοί πάνε σόνι και καλά να τον ταυτοποιήσουν με το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά κάνουν λάθος. Ο Γιώργος Οδέδες, ένας 50 τεχνοκράτης, είναι πάρα πολύ σημαντική η παρουσία του στην αυτοδιοίκηση. Δεν έχει εμπλακεί ποτέ με την πολιτική. Ακόμη και στο Υπουργείο, σαν Γενικός Γραμματέας, είναι λόγω του ότι είναι ένας από τους καλύτερους πολιτικούς μηχανικούς και ένα τεχνοκρατικό μυαλό. Δεν
είναι με την έννοια που λένε κάποιοι ότι ο Γιώργος Οδέδες είναι στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ ή στηρίζεται από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, επίσημη στήριξη από το ΣΥΡΙΖΑ στο Γιώργο Οδέδα δεν υπάρχει. Εν πάση περιπτώσει, ο Γιώργος Οδέδας σήμερα περιόδευσε στη Λακωνία και σήμερα το μεσημέρι έβγαλε τα πρώτα 12 ονόματα των υποψηφίων περιφερειακών συμβούλων, νέα άτομα, αξιόλογα, εδώ στην πατρίδα του, στην Κορινθία. Και χθες, όπως είπαμε, είχε κάνει και μία περιοδία στην περιοχή του συνοικισμού, της Κορίνθου εδώ, όπου έκανε και μία δήλωση. Πάμε να δούμε ποια ονόματα παρουσίασε ο Γιώργος Οδέδας σήμερα, τους υποψήφιους συμβούλους του για την Κορινθία, 12 τον αριθμό από τους 20, και τι είπε χθες το πρωί στην περιοδία του στο συνοικισμό στη Λαϊκή Αγορά. Καλωσορίζω στο συνδυασμό μας νέοι δρόμοι για την Πελοπόννησο τους 9 πρώτους υποψηφίους περιφερειακού συμβούλους για την Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας. 9 άξιους συμπολίτες μας με καταγεγραμμένη θετική διαδρομή. Τη Μαρία Αντωνοπούλου, τον Χρήστο Καρσιώτη, την Κωνσταντίνα Κούνα, τον Πελοπίδα Μαυρόπουλο, τον Περικλή Μενούνο, τον Αναστάσιο Μποζίκη, τον Σπύρο Πιέρο, τη Χαρά Πολίζου και το Γιάννη Τσιάνο. Τους ευχαριστώ θερμά που συμμετέχουν στην πορεία μας για ανάπτυξη στην Πελοπόννησο. Όχι στα λόγια, αλλά στην πράξη. Ανάπτυξη που βασίζεται και συνοδεύεται από εμπειρία, σχέδιο και αποφασιστικότητα. Εύχομαι καλή διαδρομή στη δύσκολη και συναρπαστική πορεία μας που θα οδηγεί στη χάραξη νέων δρόμων για την Πελοπόννησο. Βρισκόμαστε σήμερα στην καρδιά της λαϊκής αγοράς της Άνω Πόλης, της προσφυγικής συνοικίας της Κορίνθου και αφετηρία του προεκλογικού αγώνα στην Κορινθία. Επιλέγουμε αυτή τη λαϊκή περιοχή όπου ερχόμαστε σε επαφή με τους πολίτες και τους παραγωγούς. Το κλίμα είναι τέτοιο που μας κάνει να αισιοδοξούμε και να παίρνουμε δύναμη για να συνεχίσουμε τον αγώνα και την εκστρατεία μας. Κλείνοντας εδώ τα εκλογικά, ενδεχομένως θα έχουμε στη σύνδεσή μας μετά το διάλειμμα την επαναφορά των εκλογικών πρώτου και δευτέρου βαθμού αυτοδιοίκησης, γιατί είμαστε σχεδόν 50 μέρες από τις εκλογές του πρώτου γύρου της 26 Μαΐου του 2019. Πάμε να κλείσουμε λοιπόν το πρώτο μέρος της εκπομπής με την καθημερινότητα. Σήμερα μια δήλωση του Παναγιώτη Νίκα, του Δημάρχου Καλαμάτας, για μια γυναίκα η οποία ήταν εργαζόμενη σε μία από τις, από τις υπηρεσίες, από τις εταιρείες, τις πολιτιστικές που έχει ο Δήμος Καλαμάτας, που δεν μπορούσε όμως να συνεχίσει διότι είχε ένα ποινικό θέμα με το ποινικό της μητρό. Και αυτό θα μπορούσε μόνο εάν το έσβηνε. Είναι ορισμένα πράγματα που μπορεί να έχει κάνει ένα αδίκημα τελεσίδικο και να μην μπορείς να μπεις στο δημόσιο. Είναι αυτά που λέμε τα ασυμβίβαστα ή τα ασύμβατα. Έτσι λοιπόν είχε ανέβει στο Δημαρχείο και απειλούσε η γυναίκα ότι θα πέσει και βέβαια έγινε μια προσπάθεια, είναι ο μόνος αρμόδιος που θα μπορούσε να το λύσει αυτό είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, καλαματιανός στην περιοχή, από την περιοχή της Μεσσηνίας, ο Προκόπης ο Παυλόπουλος. Δεν ξέρουμε αν όντως η γυναίκα έχει το χρονικό διάστημα που λέει ο νόμος για να μπορεί να το κάνει αυτό. Όμως, μετά από αυτό το περιστατικό, ο Δήμαρχος Καλαμάτας και υποψήφιος Περιφερειακής Πελοποννήσου είπε δύο κουβέντες για το τι ακριβώς συνέβη και πώς και αν μπορεί αυτό το θέμα να λυθεί, γιατί αυτή η γυναίκα όντως για να φτάσει να απειλεί με τη ζωή της, πέφτοντας από την ταράτσα του Δημαρχείου, έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για δουλειά. Υπάρχει ένα ζήτημα με το ποινικό της μητρό. Έχουμε και προσωπικά δεδομένα για τα οποία δεν μπορώ να μιλήσω δημόσια. Το 2000 συνέβη ένα γεγονός, υπάρχει μια καταδικαστική απόφαση. Το Συμβούλιο Χαρίτων έχει γνωμοδοτήσει θετικά. Υπάρχει όμως μια γραφειοκρατική διαδικασία που φτάνει μέχρι τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Η γυναίκα είναι πολύτεκνη. Βεβαίως στο ποινικό της μητρό καταγράφονται όλα αυτά για τη διαδικασία της Χάριτος δεν έχει ολοκληρωθεί. Επικοινώνησα σήμερα με το γραφείο του Υπουργού Δικαιοσύνης.
Επικοινώνησα στη συνέχεια και με τη γραμματεία της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, εφόσον έχουμε θετική γνωμοδότηση από το Συμβούλιο Χαρίτων, να ολοκληρωθεί η διαδικασία γρήγορα, να αντισαποδοθεί χάρη από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ώστε να μην υπάρξει κάποιο περαιτέρω πρόβλημα. Δεν ευθύνονται οι υπηρεσίες του Δήμου, δεν μπορούν να προχωρήσουν σε πρόσληψη, διότι έχει πρόβλημα το ποινικό μητρό. Για τη διαγραφή της ποινής πρέπει να δώσει χάρη ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, με την προϋπόθεση του Συμβουλίου Χαρίτων και τη σύμφωνη γνώμη του Υπουργού. Επικοινώνησα και όλα αυτά είναι στη διαδικασία ολοκλήρωσης. Μιλάμε για πρόσληψη 8 μήνους. Μιλάμε για πρόσληψη μέσω ΑΣΕΠ. Για 8 μήνους στην υπηρεσία καθαριότητας. Και για 8 μήνους και μόνιμη. Αυτά που μας λέτε τις θα εξήγησε κάποιος σήμερα, πώς κατέβηκε? Βεβαίως, τις θα έχουμε εξηγήσει πάρα πολλές φορές, ότι δεν μπορεί ο Δήμος, οι υπηρεσίες του Δήμου, ο Δήμαρχος θα δεχθεί εισήγηση από τις υπηρεσίες. Η νομική υπηρεσία του Δήμου έχει εκφράσει αρνητική άποψη. Αν δεν διαγραφεί η ποινή από το ποινικό μητρό, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε πρόσληψη. Είναι παράβαση καθήκοντος. Όμως, μετά τη θετική γνωμοδότηση του Συμβουλίου Χαρίτων, πρέπει να προχωρήσει η διαδικασία. Γι' αυτό μίλησα με το Υπουργείο Δικαιοσύνης, θα μιλήσω και με τον Υπουργό σε λίγο. Μίλησα με την Προεδρία της Δημοκρατίας. Το θέμα θα το κλείσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Μιλάμε για μονογονεϊκή οικογένεια, για μία μάνα με 4 παιδιά. Υπάρχει η διάσταση του θέματος, η κοινωνική. Βεβαίως έφτασε σε ακρότητες, γιατί θα εξηγούμε όλα αυτά. Αλλά πού να απευθυνθεί και αυτή? Βλέπει. Ως κράτος μας βλέπει όλους απέναντί της, όμως θα υπάρξουν οι ενέργειες εκείνες ώστε πολύ σύντομα να λυθεί αυτό. Αυτά λοιπόν με την Πολύτεχνη, η οποία για να προσληφθεί θα πρέπει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να της δώσει μια χάρη μέσα από την διαδικασία και τη δικονομία που προβλέπεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ευχόμεθα να τελειώσει το δυνατόν συντομότερα, γιατί αυτή η γυναίκα, όπως ακούσαμε και το Δήμαρχο Καλαμάτας και υποψήφιο Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, είναι ένα κοινωνικό θέμα και πρέπει να προσληφθεί. Αλλά δυστυχώς μερικές φορές υπάρχει νομολογία η οποία βρίσκεται πάρα πολύ πίσω χρονικά, με αποτέλεσμα ορισμένες πράξεις ακόμα να έχουν αυτή την παράμετρο για τον διορισμό στο δημόσιο. Αυτά λοιπόν, πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και σε 5 λεπτά είμαστε και πάλι μαζί εδώ να δούμε ή θα συνεχίσουμε με Περιφερειακό Συμβούλιο 2-3 θέματα που έχουμε εντοπίσει χθες, ή θα πάμε να συνδεθούμε με το Άργος, αν είναι έτοιμοι στο στούντιο ο Τάσος ο Αντωνίου, υποψήφιος με τη λαϊκή συσπήρωση στην Περιφερειακή Ενότητα Αργολίδας, με υποψήφιο Περιφερειάρχη τον Νίκο Τογότικα. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.